The Greek Parliament has voted into law a bill allowing people to change their gender identity from the age of 15 without medical treatment. The change was proposed by Prime Minister Alexis Tsipras's leftist Syriza party. He said it was a question of human rights. While welcomed by the LGBT community and others, it has come under fire from the Orthodox Church, the opposition, and even some within the ruling coalition. Κάποιοι πάμε στην εκκλησία μηχανικά για να πάρουμε καμιά ψήφο ή επειδή είναι του Αγίου Γεωργίου ή του Αγίου Νικολάου. Η εκκλησία δέχεται όλους αφού μετανοήσουν και την ομοφιλοφιλία και την, αυτήν την διεμφυλικότητα, όπως τη λένε, τα θεωρεί αμαρτήματα η εκκλησία. Τα θεωρεί αμαρτήματα. Είναι παράνοια. Είναι παράνοια, είναι ψυχιατρική ασθένεια αυτό που θεωρούν κάποια άτομα. Αυτά, το να αλλάζει ο άνθρωπος τη φύση του, είναι ανώμαλα πράγματα. Δεν είναι πράγματα ωραία, κύριε Πρόεδρε της Βουλής. Και αντιστέκονται αυτά, ωραία είναι, να τα χαίρεστε. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Για την ουσία του προβλήματος. Κάτι που πολύ αμφιβάλλω αν εσείς ή ο κ. Πρωθυπουργός έχετε κάνει. Μου διηγήθηκε λοιπόν μια ιστορία για ένα νέο παιδί, ο οποίος τον βρήκε και του ζήτησε να συνηγορήσει στην αλλαγή φύλου επειδή ανέβηκε στον ημιτό και του το είπε ένας εξωγήινος. Πραγματική ιστορία, κύριε Υπουργέ. Των διεμφυλικών. Στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, πρωταγωνιστικό ρόλο στις εξελίξεις διαδραμάτισε η LGBTQ κοινότητα. Το L από το lesbian, το G από το gay, το B από το bisexual, το T από το transgender και το Q από το queer. Το ακρονίμιο αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό όσον αφορά στο τελευταίο του γράμμα, το Q, διότι η λέξη queer σημαίνει το αλόκοτο, το παράξενο και παραπέμπει ευθέως στον queer αναρχισμό. President, and I want a fag for a vice president. I want a president that had an abortion at 16. And I want a president who lost their last lever to AIDS. I want a black woman for president. I want someone who has committed civil disobedience. And I want to know why this isn't possible. I want to know why we started learning somewhere down the line that a president is always a clown, always a John, never a hooker, always a boss, and never a worker. Always a liar, always a thief, and he's never caught. Promise me he will be caught!